Στο Ζουρνά, το Αγγείο και το Γαβάλ ο Βασίλης ο Φωλίνας. Και στο Ταούλο Γιάννης ο Φιλιππίδης, τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κόξαρη. Θα συνεχίσουμε από την περιφέρεια της Πάφρας και θα χορέψουμε δύο χορούς. Είναι παραλλαγή στο χορό της Αρήγους, το Ξανθό Κορίτσι, έτσι όπως αποδίδεται ο χορός στην περιοχή της Πάφρας. Δυτικός πόντος είναι. Επίσης, υποσημείωση, τα παιδιά μας τα λόγματα το φορούν είναι από την περιοχή της Ματσούκας και της Τραπεζούντας. Της Ματσούκας είναι οι αγροτικές φορεσκές, τις βλέπετε με τα τσίτερ, τα μαντήλια. Έχουμε ξαναπεί στο χωριό μας εδώ στο Ρωσάτο, οι περισσότεροι έχουν καταγωγή το Κάρς και ιδιαίτερα την περιοχή του Κόγκ. Εμείς θα χορέψουμε το χορό Καρστρίδικο Ομάλ ή Παϊπούρτ. Από την περιφέρεια της Νικόπολης, τη Γαράσαρη, χορεύουμε τον ομάλ χορό Ούτς Αγιάκ.
σημαίνει χορός στα 3. Θα συνεχίσουμε από την περιφέρεια της Τραπεζούντας και της Ματσούκας με 2 χορούς. Ο πρώτος είναι ο χορός Ετερέ. Συνεχίζουμε, είπαμε, από την περιοχή της Τραπεζούντας και πάλι με το χορό Εκατήβας Απαξέδες. Είναι αγροτικός χορός. Επιστρέφουμε στην περιφέρεια του Κάρς και χορεύουμε το χορό Λετσίνα.
Σαν Δύση Καρσλίδες το χορέψαμε. Και δύο χωρί για το τέλος, πάλι από την περιοχή της Τραπεζούκας και της Ματσούκας. Είναι ο χορός Τριγώνα, λέγεται και Τέρς, λέγεται και Ανάποδος. Την αγάπη σας τα παιδιά, αυτό περιμένουν. Δείξτε το.